Κύριε Σκάλκο, εσείς είσαστε το πρώτο σε αυτόν τον ευρύτερο χώρο κόμμα, Φιλελεύθερη Συμμαχία. Είχατε κατέβει και στις προηγούμενες εκλογές, από ό,τι θυμάμαι. Σωστά. Και βεβαίως προέκυψαν στη συνέχεια και η Δημοκρατική και τέλος η Δράση. Οι χώροι σας είναι πολύ μακριά μεταξύ σας ή μπορείτε έτσι να έχετε και μια συνεργασία? Και από την άλλη μεριά θα ήθελα να μου πείτε ποια είναι η θέση σας ή το στίγμα σας το ιδεολογικό, για να το καταλάβουν και οι πολίτες που μας ακούνε. Για να γίνω περισσότερο κατανοητός, απαντώντας και στα δύο σκέλη της ερώτησής σας, νομίζω ότι είναι προσφορότερο να ξεκινήσω από το δεύτερο σκέλος. Με δύο κουβέντες. Το πολιτικό, το ιδεολογικό στίγμα της Φιλελεύθερης Συμμαχίας είναι το δίπτυχο ατομικά δικαιώματα και ελεύθερη οικονομία. Θεωρούμε πως οι φιλελεύθερες ιδέες υποεκπροσωπούνται, περισσότερο στη χώρα μας, λιγότερο, αλλά σαφώς και πάλι στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή είστε ένα φιλελεύθερο κόμμα, ναι. Ιδεολογικά. Ναι, ξεκάθαρα. Βέβαια υπάρχει μεγάλη συζήτηση για το τι θεωρούμε ένα φιλελεύθερο κόμμα. Μπορούμε να την κάνουμε κάποια στιγμή, δεν θέλω να καταχραστώ το χώρο. Η Νέα Δημοκρατία δεν είναι φιλελεύθερο κόμμα? Πού το εντάσσετε? Κοιτάξτε, για μένα η Νέα Δημοκρατία είναι ένα συντηρητικό κόμμα. Δεν υπάρχει εδώ εκπρόσωπος Νέας Δημοκρατίας για να κάνουμε μια σε βάθος συζήτηση, αλλά νομίζω ότι και οι παριστάμενοι εδώ θα συμφωνούσαν μαζί μου ότι είναι ένα καθαρά συντηρητικό κόμμα. Πρόσφατα είχαμε το παράδειγμα του κυρίου Μανώλη, ο οποίος, αν δεν κάνω λάθος, κατηγόρησε την κυρία Μπακογιάννη, το κατηγόρησε εντός εισαγωγικών για νεοφιλελευθερισμό, και η κυρία Μπακογιάννη αισθάνθηκε την ανάγκη να προσφύγει στον Πρωθυπουργό και να του ζητήσει να παρέμβει, γιατί θεώρησε ότι είναι υβριστική μια τέτοια έκφραση. Νομίζω αυτό τα λέει όλα. Μάλιστα. Λοιπόν, να πάμε τώρα στον κύριο Σκάλκο. Κύριε Σκάλκο, εσείς πώς αντιδρούν τα αντανακλαστικά σας με αυτή την απότομη, την ευνηδιαστική διακοπή των εργασιών της Βουλής, έτσι όπως έγινε και που από ό,τι φάνηκε δεν το ήξερε το πρόεδρος της Βουλής, ο οποίος το απόγευμα της Παρασκευής, δηλαδή 4 ώρες πριν αναγγελθεί το κλείσιμο της από την κυβέρνηση και υπογραφεί το προεδρικό διάταγμα, είχε εκδώσει και ημερήσια διάταξη τη Δευτέρα που θα περιλάμβανε ερωτήσεις και κοινοβουλευτικό έλεγχο. Κοιτάξτε, αντιδρούμε, φαντάζομαι, όπως αντιδρά το σύνολο των πολιτών και των παριστάμενων φίλων σήμερα εδώ. Προφανώς σε έπιασε εξαπίνης. Από την άλλη μεριά, βέβαια, προσωπικά θα έλεγα ότι το σύνολο του πολιτικού συστήματος το έχω ικανό για τέτοιες πράξεις, στο βαθμό που απουσιάζει αυτό που θα λέγαμε μια ηθική της ευθύνης. Ουσιαστικά ο κύριος Χρυσόγελος είπε ότι παίζουν με τους θεσμούς και έχει απολύτως δίκιο. Προσέχω τις λέξεις που χρησιμοποιώ. Αυτό που συμβαίνει όχι μόνο σε αυτή την περίπτωση, αλλά και τα προηγούμενα χρόνια, αγγίζει τα όρια της πολιτικής ανηθικότητας και είναι, ας το πούμε, προσβλητικό για την ιδιότητα του Έλληνα πολίτη που περιμένει να ενημερωθεί πρώτιστα από τη Βουλή, καθώς το Κοινοβούλιο βρίσκεται στον πυρήνα της λειτουργίας του δημοκρατικού πολιτεύματος. Μάλιστα. Να πάμε στον κύριο Μελετόπουλο. Κύριε Σκάλκο, εσείς πώς βλέπετε τις ευρωεκλογές σε σχέση με τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η κοινωνία, τα οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζει η χώρα μας, και βεβαίως θα πω και κάτι που σήμερα ήταν πολύ σημαντικό. Ο πρόεδρος του Συνδέσμου Ελληνικών, του Συνδέσμου Επιχειρήσεων και Βιομηχανιών, έτσι όπως ονομάζεται τώρα ο ΣΕΒ, κ. Δασκαλόπουλος, μίλησε για διεφθαρμένη και ανεπαρκή δημόσια διοίκηση, που αυτό εμποδίζει στην πραγματικότητα τις επενδύσεις και την ανάπτυξη. Κοιτάξτε, αυτές οι ευρωεκλογές βρίσκουν τη χώρα μας πρώτιστα, αλλά και γενικότερα την Ευρωπαϊκή Ένωση στην πιο σημαντική της κοινωνική και οικονομική κρίση με τα πολεμικά. Ταυτόχρονα υπάρχει και ένα σοβαρό έλλειμμα νομιμοποίησης ως προς την πλευρά των Ευρωπαίων πολιτών. Όλα αυτά δημιουργούν ένα... Ποια πλευρά έλλειμμα νομιμοποίησης? Υπάρχει, τουλάχιστον έτσι το αντιλαμβάνονται οι Ευρωπαίοι πολίτες, μια απόσταση ανάμεσα σε αυτούς και στα κέντρα λήψης αποφάσεων. Ακριβώς. Και στα κέντρα λήψης αποφάσεων στις Βρυξέλλες. Είναι όλα αυτά ζητήματα που πρέπει να τα δούμε αναλυτικότερα. Οι προτάσεις οι δικές μας είναι συγκεκριμένες. Είμαστε υπέρ της ομοσπονδιοποίησης, της περαιτέρω ευάθυνσης και ολοκλήρωσης της ευρωπαϊκής οικογένειας. Για τη διεύρυνση τι λέτε προς την Τουρκία?
Κοιτάξτε, είναι ένα λεπτό ζήτημα. Προφανώς η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει σκοπό και δεν πρέπει να έχει σκοπό να αυτοπροσδιοριστεί με βάση τους αντιπάλους και αυτούς που είναι έξω από αυτήν. Δεν θέλουμε να οικοδομήσουμε σε καμία περίπτωση το φρούριο Ευρώπη. Αντίθετα, πρέπει να είμαστε ανοιχτοί προς τους γειτονικούς λαούς. Αν η πρόσδεση της Τουρκίας στο ευρωπαϊκό άρμα θα τη βοηθήσει να φιλελευθερωποιήσει τις εσωτερικές της δομές και να εκδημοκρατιστεί, παρετέρω θα βοηθήσει και εμάς να ομαλοποιήσουμε τις σχέσεις μαζί της. Προφανώς αυτό θα αργήσει να συμβεί. Οι Γάλλοι και οι Γερμανοί πρώτιστα είναι αυτοί που θέτουν εμπόδια στην είσοδο της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν χρειάζεται βέβαια οι Έλληνες να είναι αυτοί που θα δώσουν τη μάχη για τον παλαιασμό των Γάλλων και των Γερμανούς και ησυχάσαμε εμείς, γιατί παλιά είμαστε εμείς οι κακοί, τώρα γίνανε κακοί οι Γάλλοι και οι Γερμανοί. Θέλω και να κλείσουμε έτσι σε 1 λεπτό ο καθένας, για να μην αδικήσουμε κανέναν, να μου πει τι προσβλέπει από τις ευρωεκλογές και πώς βλέπει το αύριο του χώρου του μέσα από τις ευρωεκλογές. Κύριε Σκάλικο. Κοιτάξτε, για τη Φιλελεύθερη Συμμαχία ο πύχης σαφώς τοποθετείται χαμηλότερα από το αντίστοιχο των οικολόγων της χώρας μας. Δεν προσβλέπουμε στο να βγάλουμε κάποιον ευρωβουλευτή. Ταυτόχρονα όμως είναι και μια πρώτη στάξης ευκαιρία για μας να προβάλλουμε κατά το μέτρο των δυνατοτήτων μας τις φιλελεύθερες ιδέες και αρχές που υπεκπροσωπούνται στην ελληνική κοινωνία και ειλικρινά πιστεύουμε πως μπορούν να φωτίσουν μια διέξοδο στα χρόνια προβλήματα που αντιμετωπίζει η ελληνική οικονομία και κοινωνία. Από καρδιάς να ευχαριστήσω εσάς για την πρόσκληση και να ευχηθώ καλή επιτυχία στα κόμματα των φίλων εκπροσώπων εδώ και να πω στους αγαπητούς τηλεθεατές, αν δεν ψηφίσουν τη Φιλελεύθερη Συμμαχία όπως εγώ θα ήθελα, από καρδιάς εύχομαι να ψηφίσουν κάποιον άλλο.